Γεια σας παιδιά, Νικόλας εδώ και Θανάσης. Γεια σας! Σήμερα θα προσπαθήσουμε να πάμε τον Edgar και τον Dan, τον Viper και Όπως βλέπετε εδώ είμαστε τον έτοιμοι Dan. να κερδίσουμε, αλλά ο άλλος ο άχρηστος πήγε μέσα στο... Παιδιά, τώρα ο Θανάσης πήγε τουαλέτα και όπως βλέπετε εδώ πήραμε τα κύπελά μας. Και τα πήγαμε... Είμαστε ένα κύπελο μακριά. Γι' αυτό πήγαμε να κερδίσουμε το τελευταίο μας μάτς με επιτυχία. Πάμε μέσα σε αυτό το ματσάκι. Και επίσης αυτό είναι το alt account μου. Στο κανονικό μου έχω 14.000 κύπελα. Ο Θανάσης γύρισε από την τουαλέτα, πατάει ready τώρα και είμαστε έτοιμοι για το επόμενο μας μάτς. Πάμε. Καλημέρα παιδιά! Είναι η επόμενη μέρα για να προσπαθήσουμε να πάμε τον Dan στα κανονικά του κύπελα. Όπως είχα πει, είχαμε μείνει στο ένα κύπελο μακριά. Γι' αυτό στο μάτς προσπαθήσουμε να κερδίσουμε αυτό το μάτς με επιτυχία. Πάμε! Ωραία, εδώ όπως βλέπετε με το Θανάση παίρνουμε λίγα power cubes, αλλά έρχεται ένας Κορντήλιος και ένας Crow να μας κλέψει τα power cubes. Αλλά εμείς τα πήραμε τα δύο, γι' αυτό είμαστε κομπλέ. Τώρα μετά εγώ προσπαθώ να φάω τον Crow και τον Crow. Τον Crow και τον Κορντήλιος. Αλλά ο φίλος μου έχει ήδη άτομο. Εγώ πάω να χιλιάρω στο boost, ο φίλος μου είναι έτοιμος να πεθάνει. Αλλά εγώ είμαι το backup, γι' αυτό το βοηθάω να σκοτώσω αυτό το duo. Όπως βλέπετε εδώ ο φίλος μου χάνει. Σκοτώνω την Τζέσι, αλλά είναι ένας σώτης εκεί που δεν το βρίσκουμε και φοβόμαστε μην μας φάει. Γι' αυτό προσέχουμε σιγά σιγά που είναι, βλέπουμε και δεν βρίσκουμε, αλλά παιδιά μετά μουρμάει. Πόσο φοβήθηκα, αλλά μετά η Τζέσι γεννήθηκε και τη φάγαμε κι αυτή. Όπως εδώ ο φίλος μου είδα, την έφαγε μέσα στο bus. Ο Κορντήλιος εδώ είναι έτοιμος να πεθάνει και ο Crow είναι dead. Τώρα εγώ θα φάω τον Crow που τον έφαγα. Ναι, και τώρα θα φάμε εδώ τον Edgar. Δηλαδή ήταν μποτάκι, δεν χρησιμοποιούσε το τέτοιο, το super του. Αλλά όπως βλέπει έχω και εγώ super και gadget, γι' αυτό μπορεί να πεθάνει. Εδώ προσπαθούμε να το φάμε σιγά σιγά. Ο Dynamite να το φάει. Εκεί μας κάνει λίγο ο Crow. Έτσι εμάς το φίλο μου, αλλά ο φίλος μου τρώει. Τώρα προσπαθούμε να φάμε τον Crow και το Cry. Ο Κορντήλος μου ορμάει, αλλά εγώ πεθαίνω. Γι' αυτό με επιτυχία βγήκαμε δεύτεροι και έτσι πήγαμε τον Dynamite στα κανονικά του κύπελα. Καληνύχτα κυρίες και κύριοι, στο επόμενο μάτσα πάμε Rank 24.